Λογικά η κάμερα σου θέλει. Πάμε να τοποθετήσουμε μαζί τα φώτα με την ίδια σειρά που το τοποθετώ και εγώ για να έχω αυτό το αποτέλεσμα. Ξεκινάμε με το main φως και την κύρια πηγή φωτισμού μας, όπου το έχω τοποθετήσει 45 περίπου μοίρες δεξιά μου με ένα softbox. Επόμενο φως και έρχεται να συμπληρώσει την υπόλοιπη πλευρά του προσώπου μας σε λίγο πιο μειωμένη ένταση για να συμπληρώσει τις σκιές. Και πάμε να ξεχωρίσουμε από το background. Και κάπως έτσι σταματάει η εικόνα μας να είναι flat και έχουμε μια αντίθεση με το background. Επόμενο φως στη συλλογή μας και είναι μια smart λάμπα την οποία χρησιμοποιώ για να φωτίζω το δωμάτιό μου. Ωστόσο τυχαίνει να είναι RGB και με βοηθάει να παίξω λίγο με τα χρώματα. Και μιας και ξεκινάει μια αντίθεση μεταξύ μπλε και πορτοκαλί, πάμε να συμπληρώσουμε για λίγο το κενό που βρίσκεται στην πλάτη μου. Συμπληρώθηκε και το τελευταίο φως και πάμε να δούμε τι έχουμε καταφέρει. Βρίσκομαι σε ένα χώρο ο οποίος έχει πάρα πολλές καμπύλες, γωνίες και διάσταση. Τοποθετώντας διαφορετικά φώτα σε διαφορετικά μέρη, καταφέρω να τονίσω κάθε διάσταση που έχει ο χώρος, αλλά και να δημιουργήσω μια εικόνα πιο τρισδιάστατη στην κάμερα. Επειδή καταλαβαίνω ότι μπορεί να σου φαίνονται πολλά φώτα και ότι μάλλον δεν θα μπορείς να το υποστηρίξω οικονομικά, θα έρθω να σε διαψεύσω. Αυτή τη στιγμή δεξιά και αριστερά μου έχω δύο φώτα στα άξης των 250 ευρώ το ένα, όπου το κύριο φως μου το έχω συνδυάσει με ένα softbox από Amazon της τάξης των 100 ευρώ και στο δεύτερο φως έχω βάλει απλά ένα ριζόχαρτο για να μην σκάει πάρα πολύ σκληρό φως στο πρόσωπό μου. Να μιλήσουμε για το μπλε φως, το οποίο είναι μια smart λάμπα της τάξης των 15 ευρώ, ή να μιλήσω για το φως που δανείστηκα από την αδερφή μου και δεν μπορείς να ρυθμίσεις καν την έντασή του, παρά μόνο ένα κουμπί στο πάτωμα για να το κλείσεις και να το ανοίξεις. Και το τελευταίο φως ίσως είναι λίγο ακριβό για τη χρήση του, ωστόσο δεν πάει να πει ότι πρέπει να πάρεις και εσύ αυτό. Πρόκειται για το Zhiyun FireRay 20C, αν δεν κάνω λάθος. Νομίζω ότι κοστίζει περίπου στα 160 ευρώ και δεν είναι απαραίτητο να πάρεις ένα ίδιο για να μπορέσεις να βγάλεις αυτό το αποτέλεσμα. Θεωρώ ότι θα μπορούσες με 70 ευρώ να έχεις ένα αντίστοιχο αποτέλεσμα. Οποιοδήποτε φως χρησιμοποιώ αυτή τη στιγμή, είτε έτυχε να το έχω, είτε το αγόρασα με σκοπό να μου χρησιμεύει σε κάθε περίσταση. Δεν αγόρασα κάποιο φως για να κάνω το συγκεκριμένο βίντεο, έτυχε να τα έχω και τα χρησιμοποίησα με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορέσω να βγάλω ένα αποτέλεσμα. Εάν είχα μόνο ένα φως, θα έφτιαχνα ένα αποτέλεσμα το οποίο να χρησιμοποιούσα μόνο ένα φως. Αλλά όσα φώτα και να έχεις, υπάρχει τρόπος να τα εκμεταλλευτείς για να αποκτήσεις ένα ομορφότερο αποτέλεσμα. Ελπίζω το συγκεκριμένο βίντεο να είναι μια υπενθύμηση ότι δεν φταίει η κάμερά σου για το τι αποτέλεσμα βγάζει και να κατάλαβες πώς το φως μπορεί να επηρεάσει μια εικόνα. Σε περίπτωση που το ήξερες ήδη, ελπίζω να στο υπενθύμησα. Λογικά η κάμερα σου θέλει. All my friends are toxic, ambitionless, so